Ελληνική ραδιοφωνία. Ραδιοφωνικός σταθμός Κέρκυρας. Μικρόφωνο στην εκπαίδευση. Η νέα εβδομαδιαία εκπομπή γύρω από θέματα εκπαίδευσης. Επιμελείται και παρουσιάζει η Ελένη Παπαϊωάννου σε συνεργασία με το Σύμβουλο Επαγγελματικού Προσανατολισμού Παναγιώτη Μαυρονά. Μία παραγωγή της ΕΡΤ Κέρκυρας. Φίλες και φίλοι, αγαπητοί ακροατές και ακροάτριες, γεια σας. Τον ήχο ρυθμίζει σήμερα ο Γιώργος Χαρτζάβαλος. Είστε συντονισμένοι στην ΕΡΤ Κέρκυρα στους 99,3 στα FM. Μας ακούτε και από το διαδίκτυο στο erteco.gr, αλλά και από την εφαρμογή Erteco για κινητά ή τάμπλετ, έχοντας πάντα τη δυνατότητα της on-demand ακρόασης. Η Ελένη Παπαϊωάννου είναι στο μικρόφωνο και μαζί μου ο εκπαιδευτικός και πιστοποιημένος από το ΝΕΟΠΕΠ Σύμβουλο Σταδιοδρομίας Παναγιώτης Μαυρονάς. Και σας παρουσιάζουμε μαζί κάθε εβδομάδα την εκπομπή Μικρόφωνο στην εκπαίδευση με εκλεκτούς καλεσμένους και πολλά ενδιαφέροντα θέματα από το χώρο της εκπαίδευσης. Καλημέρα Παναγιώτη. Καλημέρα Ελένη, καλημέρα σας. Διεξάγεται την επόμενη εβδομάδα στις 17 Μαρτίου η επιστημονική εκδήλωση με τίτλο «Ημέρα Έρευνας», η οποία διοργανώνεται για πρώτη φορά από το Ιόνιο Πανεπιστήμιο και φυσικά δεν θα έλειπε η παρουσίασή της από αυτή την εδώ την εκπομπή. Η εκδήλωση, που θα είναι ουσιαστικά ένας συνδυασμός έκθεσης και ημερίδας, έχει σαν στόχο την ανάδειξη και τη διάχυση της ερευνητικής δραστηριότητας που έχει πραγματοποιηθεί ή βρίσκεται σε εξέλιξη στο Ίδρυμα προς το σύνολο της ακαδημαϊκής κοινότητας αλλά και το ευρύ κοινό. Με απλά λόγια, θα επιχειρήσουμε να δείξουμε στους ακροατές μας τι σημαίνει κάνω έρευνα στο σύγχρονο ακαδημαϊκό περιβάλλον και πώς αυτή η δουλειά επηρεάζει την καθημερινότητα όλων μας. Και να παρουσιάσουμε ευθύς αμέσως τους καλεσμένους μας που βρίσκονται στην καρδιά αυτής της διαδικασίας, με τους οποίους θα συζητήσουμε το θέμα αυτό. Μαζί μας λοιπόν είναι ο κύριος Μανώλης Δρακάκης, αναπληρωτής καθηγητής, αντιπρόεδρος του Τμήματος Αρχαιονομίας, Βιβλιοθηκονομίας και Μουσιολογίας, και ο κύριος Βασίλης Κομιανός, επίκουρος καθηγητής του Τμήματος Τεχνών Ήχου και Εικόνας, και οι δύο μέλη της Οργανωτικής Επιτροπής της ημέρας έρευνας. Κύριοι, καλώς ήρθατε και σας ευχαριστούμε πολύ που είστε σήμερα εδώ. Καλώς σας βρήκαμε, ευχαριστούμε πάρα πολύ για την πρόσκληση. Μια καλημέρα και μια καλή εβδομάδα στις ακροάτριες και στους ακροατές της φιλόξενης εκπομπής. Ευχαριστούμε για την πρόσκληση. Εύχομαι να έχουμε μια καλή ακρόαση. Έχουμε πολλά να πούμε και να ξεκινήσουμε με το τι ακριβώς είναι η μέρα έρευνας. Ποιος είναι ο κύριος στόχος της φετινής διοργάνωσης και ποιος ο ουσιαστικός σκοπός αυτής της μέρας? Πολύ ωραία. Να ευχαριστήσω πρώτα απ' όλα για τον ωραίο πρόλογο που κάνατε για την εκδήλωση και επιτρέψτε μου να μιλήσω με ενθουσιασμό για αυτήν την ημέρα, γιατί πέρα από το ότι υπάρχει ο ενθουσιασμός της πρώτης φοράς, εμείς οι ακαδημαϊκοί και οι ερευνητές ενθουσιαζόμαστε πάρα πολύ με αυτά τα αντικείμενα και πόσο μάλλον όταν έχουμε τη δυνατότητα να τα επικοινωνήσουμε στο ευρύ κοινό. Για μας είναι μια γιορτή, όπως γιορτίνεται κάθε μέρα η διαδικασία της διδασκαλίας, όταν ερχόμαστε αντιμέτωποι με την περιέργεια και τις ερωτήσεις των φοιτητριών και των φοιτητών μας. Λοιπόν, ας προχωρήσουμε τώρα βέβαια στο αντικείμενο της συζήτησης. Η ημέρα έρευνας έχει ως στόχο να δείξει την πολύπλευρη ακαδημαϊκή δραστηριότητα και τα αποτελέσματα αυτής της έρευνας, η οποία γίνεται στο Πανεπιστήμιο. Συγκεκριμένα, ξεκινάμε με πολύ γενικές πληροφορίες και θα εμβαθύνουμε σιγά σιγά. Έχουμε αντικείμενα και αποτελέσματα έρευνας από 10 τμήματα του Ιωνίου Πανεπιστημίου, από ερευνητικά εργαστήρια καθώς και από τις εταιρείες τεχνοβλαστούς, όπως συνηθίζεται πλέον να τις λέμε spin-off αυτές τις εταιρείες, όπου έχουν ως στόχο την παραγωγή καινοτόμων λύσεων και υπηρεσιών που μπορούν να αφορούν τις ανάγκες της αγοράς, αλλά και πιο εξειδικευμένα ερευνητικά ζητήματα. Επίσης, αντικείμενο αυτής της ημέρας είναι νέοι ερευνητές, δηλαδή υποψήφοι διδάκτορες, μεταδιδάκτορες, καθώς φυσικά και συνάδελφοι, καθηγήτρες και καθηγητές των τμήματων, να δείξουν την έρευνά τους, είτε όπως αυτή διεξάγεται μεμονωμένα από τον καθένα ξεχωριστά και την καθεμία, είτε και από ερευνητικές ομάδες οι οποίες έχουν κάποιο συγκεκριμένο σκοπό. Κυρίως από ερευνητικές ομάδες, φαντάζομαι. Γιατί σπάνιο είναι ένας ή μία να κάνει μια έρευνα. Η αλήθεια είναι ότι αυτή. Ανεξάρτητη τελείως έρευνα δεν κάνει κάποιος ή κάποια. Δηλαδή, ακόμα αυτό. Και οι ανεξάρτητοι ερευνητές που λέμε, όχι ανεξάρτητοι, μεμονωμένοι ερευνητές ή νέοι ερευνητές, νέες ερευνήτριες, έχουν επιβλέποντες, επιβλέπουσες. Άρα πάλι υπάρχει μια ομάδα που υποστηρίζει ασφαλώς. Ναι. Απλά η παρουσίαση λέμε ότι παρουσιάζουν κυρίως το δικό τους έργο και όχι αυτό της ευρύτερης ομάδας.
θα έχουμε μάλιστα μια συνεδρία όπου οι νέοι ερευνητές και νέες ερευνήτριες θα έχουν τη δυνατότητα του Πανεπιστημίου, του Ιωνίου Πανεπιστημίου, βεβαίως θα έχουν τη δυνατότητα να παρουσιάσουν συνοπτικά σε μια 10λεπτη παρουσίαση κάθε μία και καθένα στο έργο τους. Πολύ σημαντικό αυτό και ενδιαφέρον, φαντάζομαι, γιατί πρώτη φορά γίνεται προς το κοινό. Πραγματικά προς το κοινό, είναι μια εκδήλωση ανοιχτή στο κοινό. Ναι, και θα είναι και μια εκδήλωση του κοινού προς το Ιόνιο Πανεπιστήμιο, σε μια αγκαλιά που θα πρέπει να. Καλείται η τοπική κοινωνία να έρθει, να ενημερωθεί. Δηλαδή, ανοίγουμε την πόρτα της έρευνας στο κοινό, το οποίο είναι φυσικά μαθητές, μαθήτριες και οι φοιτητές μας και οι φοιτήτριες είναι φυσικά ευπρόσδεκτες και ευπρόσδεκτοι να έρθουν. Εμείς οι ίδιοι να μάθουμε τι κάνουν συνάδελφοι που πολλές φορές κλεισμένοι στα γραφεία μας και στα εργαστήριά μας και ανάμεσα στον φόρτο των μαθημάτων δεν προλαβαίνουμε να τα μάθουμε όλα. Άρα νομίζουμε ότι είναι μια πολύ καλή ευκαιρία να έχουμε αυτή την επικοινωνία. Και πόσο σημαντικό είναι για ένα περιφερειακό ίδρυμα όπως είναι το Ιόνιο Πανεπιστήμιο να επικοινωνήσει την έρευνα και την έννοια της έρευνας στο ευρύ κοινό. Είναι πολύ σημαντικό. Είναι νομίζω αυτό που απασχολεί τον ακαδημαϊκό χώρο γενικότερα, αλλά πιο ειδικά να θέλουμε να το ειδικεύσουμε, φυσικά ένα περιφερειακό πανεπιστήμιο. Και είναι, τα είπατε τα περισσότερα, τους βασικούς άξονες αυτής της ημερίδας, δεν ξέρω αν του χρόνου γίνει και διημερίδα, αλλά όπως τόνισε πολύ σωστά ο Βασίλης, έχουμε το διδακτικό κομμάτι. Έχουμε όμως και το ερευνητικό. Και το τρίτο, όπως είπε ο κ. Μαυρονάς και εσείς, είναι πώς αυτά τα δύο βασικά αντικείμενα του ακαδημαϊκού χώρου, ενός καθηγητή, μιας ομάδας, μπορούν να διαχυθούν, να περάσουν με όσο γίνεται πιο εκλακευμένη μορφή στον πολυκόσμο και κυρίως στους φοιτητές μας. Παρεπτόντως, όποιος φοιτητής μου δεν έρθει θα τον κόψω, να εξηγούμαστε. Και στη νέα γενιά, στα νέα παιδιά. Είναι δήλωση γραμμένη αυτή. Είναι δήλωση, δεν έχει καταγραφεί στην αίρα, τελείωσε. Κόβεται. Τους λέω αλήθεια πολλές φορές πως ωραία και η διδασκαλία, αλλά η συμμετοχή σε μια τέτοια ημερίδα ή σε οποιαδήποτε επιστημονική ημερίδα, όπου μπορούν να πάρουν συσσωρευμένη γνώση από πολλούς συναδέλφους επιστήμονες, νομίζω αξίζει όσο ένα και παραπάνω εξαμηνιαίο μάθημα. Έτσι είναι. Και πέρα από το αστείο, είναι πολύ σημαντικό όλο αυτό να είναι εκεί. Και η εξωστρέφεια και η συμμετοχικότητα. Ακριβώς. Και να συμπληρώσω ένα γκρουπ το οποίο ανθρώπων που ενδιαφέρεται γι' αυτό, είναι, το λέξη επαγγέλματος αυτό, είναι οι υποψήφοι Δευτέρας Τρίτης Λυκείου. Βέβαια. Που αρχίζουν να αντιλαμβάνονται και να σκέφτονται τι μπορώ να κάνω εγώ μελλοντικά, σε ποια μαθήματα, τι σημαίνει γίνομαι φοιτητής στο τμήμα πληροφορικής του Ιωνίου ή σε οποιοδήποτε τμήμα πληροφορικής, και δίνει ένα νόημα το οποίο μπορεί να είναι πολύ διδακτικό και βοηθητικό στην προσπάθεια που κάνουν. Να βρεθούν δηλαδή σε ένα χώρο ο οποίος θα παράγεται γνώση με άλλο τρόπο από ό,τι έχουν συνηθίσει να κάνουν. Πραγματικά είναι σημαντικό, αν μου επιτρέπετε να πω, γιατί πολλές φορές θυμάμαι κι εγώ ως μαθητής όταν κοιτούσα για το ποια σχολή τελικά, ποιες σχολές θα δηλώσω, κοιτάμε τα προγράμματα σπουδών, αλλά τελικά δεν καταλαβαίνουμε την ουσία. Όπου η ουσία φαίνεται σε τέτοιες διαδραστικές. Να τονίσω τη λέξη διαδραστικές παρουσιάσεις, γιατί όχι μόνο θα έχουμε πόστερς και θα μπορεί κάποιος να διαβάσει, όχι μόνο θα υπάρχουν ομιλίες, αλλά θα υπάρχουν και παρουσιάσεις διαδραστικές, δηλαδή με κατάλληλο εξοπλισμό, με διατάξεις, δηλαδή για παράδειγμα το δικό μου εργαστήριο, η δική μου ερευνητική ομάδα, δική μου όχι ότι εννοώ η ομάδα στην οποία συμμετέχω, ασχολούμαστε με τις εφαρμογές εικονικής και επαυξημένης πραγματικότητας στον πολιτισμό. Θα μπορεί όποιος και όποια επισκεφτεί το περίπτερό μας να δει, να φορέσει ειδικά γυαλιά εικονικής πραγματικότητας και να δει τελικά τι είναι η εικονική πραγματικότητα και πώς μπορούμε να την χρησιμοποιήσουμε στην πολιτιστική κληρονομιά και στον τουρισμό. Αντίστοιχα, τα τμήματα τώρα επιλεκτικά και μόνο, και μακάρι να μπορέσουμε στη συνέχεια να πούμε και για τα υπόλοιπα, δηλαδή μην στερήσουμε από κάποιους αυτή τη δυνατότητα να το επικοινωνήσουμε. Το τμήμα πληροφορικής με τα εργαστήριά του, το εργαστήριο βιοπληροφορικής, κάνουν πολύ σημαντική έρευνα στο Alzheimer και είναι πράγματα που μπορούν να δείξουν με τον κατάλληλο εξοπλισμό και θα έχουν την ευκαιρία να το κάνουν την ημέρα. Η έρευνα στην πράξη, ουσιαστικά. Η έρευνα στην πράξη και τα αποτελέσματά της. Και που βγαίνει έξω από τα εργαστήρια. Ακριβώς. Είναι μια προσπάθεια να βγει έξω από τα εργαστήρια και να γίνει πιο οικία. Πόσο εύκολο είναι αυτό, κύριε Δρακάκη, να μεταφραστεί δηλαδή η έρευνα στον απλό πολίτη? Είναι και για μας ένα ζητούμενο. Και για την ακαδημαϊκή είναι μια πρόκληση και για εσάς δηλαδή αυτό. Είναι μια πρόκληση και ένα τεστ. Ναι. Θα ήθελα να πω εδώ πως
η Βρετανική Αρχή, το Επιστημονικό Συμβούλιο Διοίκησης του Πανεπιστημίου, εδώ και τα τελευταία χρόνια, είχε αυτή την πώς θα εξωτερικεύσουμε τα αποτελέσματα που σε δομές μάλιστα και σε Ινστιτούτα που ήταν καινούρια, έχουν σύντομη ζωή. Τα Ινστιτούτα που ανέφερε, η τεχνογνωστή που ανέφερε πριν από λίγο ο Βασίλης, έχουν συγκροτηθεί τα τελευταία χρόνια στο Πανεπιστήμιο μας. Είναι καινοτομίας και επιζητούν την καινοτομία και από τη φύση του. Τι είναι τεχνογνωστός? Μια ερευνητική ομάδα που θέλει τα αποτελέσματά της να τα φέρει έξω στον κόσμο και να τα φέρει σε αυτό που λέμε στον επαγγελματικό χώρο. Λειτουργεί και επαγγελματικά, φέρνει το πανεπιστήμιο σε επαφή, έτσι δεν είναι, Βασίλη? Συνδέει την παραγωγή γνώσης με την αγορά εργασίας. Με την αγορά εργασίας. Αυτά όμως πρέπει. Πέρασε το πρώτο στάδιο. Θα μπορούσαμε να πούμε πώς περάσαμε το πρώτο στάδιο και πρέπει να τα δείξουμε σε ευρύτερες ομάδες. Συνήθως θέλουν χρόνο αυτά για να περάσουν. Θέλουν χρόνο και να στηθούν από τη γραφειοκρατία μέχρι τη στελέχωση, μέχρι τα πρώτα αποτελέσματα και μετά να τα κοινωνήσουμε στον κόσμο. Ναι, να τα αναγνωρίσει η κοινωνία και να δει ότι μέσω αυτών μπορεί να είναι καλύτερη η ζωή. Αυτά τα προγράμματα για το Alzheimer, για την πνευμονία, τα δεδομένα από την επεξεργασία των στοιχείων για την υγεία μας, ένας τεράστιος τομέας που έχει και ιδιαίτερα μετά την πανδημία, είναι πρόκληση. Τι έγινε λοιπόν? Να το κάνουμε έτσι σε μια φιλική συζήτηση. Με αφορμή που το Πανεπιστήμιο, το Τμήμα Πληροφορικής, πρότεινε και αποδέχθηκε η σύγκλιτος του Πανεπιστήμιου να τιμήσουν ένα μεγάλο επιστήμονα. Ένα επιστήμονα που προβάλλει τον τόπο μας στο εξωτερικό, τον Νεκτάριο Ταβερνάκη, και να τον κάνουν επίτιμο διδάκτορα. Εκεί οι παρέες, ξέρετε, στην Ελλάδα είναι αυτές που δημιουργούν τον πολιτισμό και τις ειδήσεις, από τις ειδήσεις μέχρι τον πολιτισμό. Ιστορία θα έχουν παρέες. Αυτή η σκέψη αρχική των Βρετανικών αρχών του Συμβουλίου Διοίκησης πήρε σάρκα και οστά. Και βρέθηκε και ο Όλκε, να το πούμε και αυτό. Πολύ σωστά. Η διοίκηση του Όλκε, που στο ίδιο τραπέζι, το λέμε έτσι πολύ απλά, να το καταλάβουν και οι ακροατές μας, αποφασίστηκε, το οργανώνουμε άμεσα. Προσφέρθηκε ο κατάλληλος χώρος, ένας χώρος προστατευμένος, εκεί που γίνονται υποδοχές των πλοίων, των μοραζιεροπλοίων κτλ. Και αποκτά μια άλλη χρήση αυτός ο χώρος, βαθύτερα ερευνητική, επιστημονική. Σωστά. Και σε μια περίοδο στην αρχή της Άνοιξης, τα λέγαμε, οργανώνεται αυτό που θα έχει φυσικά καλεσμένο και τιμόμενο πρόσωπο τον κύριο Ταβερνάκη. Θα έρθει ο κύριος Ταβερνάκης να τιμήσει με την παρουσία του και φυσικά με την παρέμβασή του, την επιστημονική παρέμβαση στο κλείσιμο της ημέρας του ερευνητή, την όλη εκδήλωση. Μάλιστα. Κύριε Δρακάκη, πώς συνδέεται η έρευνα γύρω από την ιστορία και τα αρχεία με τις σύγχρονες ανάγκες της κοινωνίας? Δηλαδή, είναι η έρευνα στα αρχεία μια ζωντανή διαδικασία? Μπορεί να γίνει κάτι χωρίς αρχεία? Τίποτα. Μπορούν οι συνάδελφοι επιστήμονες που, όπως πολύ σωστά, όπως αναφέρθηκε προηγουμένως από τον Βασίλη, αναζητούν τεχνικές, αναζητούν συμπεράσματα για ασθένειες όπως το Alzheimer, αν δεν στηριχτούν στα ιατρικά αρχεία. Νομίζω απλώς είμαστε σε έναν τόπο που έχει μια τόσο πλούσια ιστορία και τα σημαντικότερα αρχεία ιστορικά. Και ζούμε και σε ένα περιβάλλον που δεν έχουμε από την άλλη εκτιμήσει το ρόλο των αρχείων συνολικά, γιατί το αρχείο το ταυτίζουμε με κάτι παλιό, με κάτι σκονισμένο. Και δεν είναι αυτό. Ό,τι κάνουμε, συνήθως χαρτί και συνήθως χαρτό, ενώ είναι τα πάντα αρχεία. Είναι από το ξέρετε από και εσείς έχετε. Η ΕΡΤ έχει ένα περίφημο οπτικοακουστικό αρχείο. Σπάνιο, ίσως το μοναδικό αρχείο. Αρχείο είναι κάθε τι που κάνουμε και αυτή τη στιγμή και οι εκπομπές σας αύριο, μετά την ακρόασή τους, θα είναι κομμάτι του σύγχρονου αρχείου της ΕΡΤ. Έτσι δεν είναι? Που θα μπορέσετε να τρέξετε ανά πάσα στιγμή. Ακριβώς. Έτσι λοιπόν πιστεύω πως ναι, μεν τα έχουμε ταυτίσει και πρέπει να κάνουμε και μπορούμε να κάνουμε πάρα πολλά πράγματα, ιδιαίτερα με τις νέες τεχνολογίες, στο κομμάτι των αρχείων. Ίσως κάνοντας και την αυτοκριτική μου να έχουμε και λίγο μείνει πίσω. Δεν πρέπει να έχουμε φοβίες. Στα ιστορικά αρχεία μας περιμένουν και εμείς ως πανεπιστήμιο και ως σχολές, που είτε η σχολή που υπηρετώ εγώ, το τμήμα μάλλον που υπηρετώ, που ανήκει στο ευρύτερο τμήμα στη σχολή πληροφορικής,
είτε η σχολή, το τμήμα Ιστορίας και Ψηφιακών Ανθρωπιστικών Σπουδών, όπως έχει μετονομαστεί. Αν θέλω να γίνω πιο συγκεκριμένος και πηγαίνοντας μόνο στο ιστορικό κομμάτι, είμαστε μπροστά σε πολλές προκλήσεις. Γιατί αν μη τι άλλο, τα τμήματα αυτά ιδρύθηκαν, τα δύο αυτά τμήματα από τα παλαιότερα του Πανεπιστημίου, που τώρα ομολογουμένως βρίσκονται σε μια περίοδο ύφεσης εξαιτίας των γενικότερων συνθηκών. Πρέπει αυτή την ύφεση να τη μετατρέψουν σε σύνθεση και δημιουργία. Αυτό γίνεται και καλλιεργείται, αν θέλετε, μέσα από αυτές τις ημερίδες έρευνας. Αναζητούμε λοιπόν και προβάλλουμε, είτε αυτό λέγεται εξυγχρονίζουμε το επιστημονικό μας πεδίο και βάζουμε, εγκολπώνουμε, ενσωματώνουμε αυτό που είναι ο φόβος μας ίσως, τις νέες τεχνολογίες, όπως είναι η τεχνητή νοημοσύνη κτλ. Ναι. Γιατί δεν θέλω τώρα να κάνω και ένα είδος κηρύγματος, αλλά ο άνθρωπος πρέπει να είναι πάντα να συμπορεύεται με τις νέες τεχνολογίες, να πηγαίνουν μαζί. Ο Βασίλης με την απευξημένη πραγματικότητα μπορεί να μου δείξει, να μου περιγράψει την πολιορκία της Κέρκυρας το 1716. Έχει κάνει ήδη τέτοια προγράμματα, συνεργαζόμενος για παράδειγμα στις εκδηλώσεις για τα 200 χρόνια της Ιωνίου Ακαδημίας και του Πανεπιστημίου και τα 40 χρόνια του Πανεπιστημίου, χρησιμοποιώντας το υλικό που πήρε από τα αρχεία για την ίδρυση της Ιωνίου Ακαδημίας από το Γκίλφορο, από τα αρχαία Γκίλφορο. Έτσι δεν είναι? Και εδώ για άλλη μια φορά φάνηκε η διεπιστημονικότητα των ομάδων μας. Δηλαδή υπήρχαν άνθρωποι που ήξεραν να διαβάσουν τα αρχεία, εμείς που ξέραμε να χρησιμοποιήσουμε τις τεχνολογίες, και όλη αυτή η συνεργασία έφερε αυτό το αποτέλεσμα. Δηλαδή μπορέσαμε όχι μόνο να φτιάξουμε μια φυσική έκθεση, αλλά να έχουμε και τα αντίστοιχα ψηφιακά αντίγραφα της έκθεσης σε εικονική πραγματικότητα, σε επαυξημένη πραγματικότητα. Και φαίνεται από την εμπειρία δηλαδή εκ των πραγμάτων ότι το κοινό και ιδιαίτερα το νέο κοινό προτιμά. Μπορεί αυτό να μας στενοχωρεί, προτιμά αυτά τα νέα μέσα. Μπορεί να μας στενοχωρεί λίγο ότι δεν διαβάζουν οι νέοι βιβλία και ούτε πολλές φορές και εμείς οι μεγαλύτεροι. Αλλά τουλάχιστον αφού βλέπουμε ότι έχουμε αυτό το εργαλείο, ας το αξιοποιήσουμε. Μπορεί να καταφέρουμε να κερδίσουμε λίγο κόσμο και να έρθουν τελικά να ανοίξουν και τα βιβλία. Να δουν και το χάρτινο αρχείο. Δηλαδή από κάπου πρέπει να ξεκινήσουμε. Ας πιάσουμε την άκρη του νήματος. Αρχεία διαβάζουν οι νέοι. Αρχεία, αν διαβάζουν. Αρχεία, ναι. Εννοείται τώρα γιατί αρχαία μιλάμε για τα ψηφιακά. Το διαστολή με το βιβλίο, γιατί λέει παιδί μου δεν διαβάζεις εσύ βιβλία, αλλά διαβάζει πάρα πολλά αρχεία όμως. Καταναλώνουν, ο σύγχρονος όρος είναι περιεχόμενο, καταναλώνουν περιεχόμενο. Ωραία, γι' αυτό είναι και δημιουργεί περιεχομένου πολύ. Ακριβώς. Ποια είναι η διδακτική αξία αυτού του περιεχομένου, είναι πολύ μεγάλη συζήτηση να κάνουμε, όπως και στα βιβλία. Υπάρχουν βιβλία τα οποία έχουν να προσφέρουν γνώσεις περισσότερες και άλλα λιγότερες. Εντάξει, δεν θα βάλουμε στην πυρά το περιεχόμενο. Το θέμα είναι να το χρησιμοποιήσουμε όσο γίνεται περισσότερο επικοδομητικά. Νομίζω αυτή είναι μια μεγάλη πρόκληση. Ναι. Και νομίζω ότι μου απαντήσατε με όλα αυτά που είπατε στην ερώτηση την αντίστοιχη που έκανα στον κύριο Δρακάκη. Στο δικό σας τομέα, ότι ποιες είναι οι τελευταίες τάσεις στον τομέα των ψηφιακών μέσων? Νομίζω ότι το είπατε ξεκάθαρα, και πόσο μπορεί να βοηθήσει η τεχνολογία σε άλλους κλάδους της επιστήμης. Ανάλογα τις τεχνολογίες, γιατί όταν λέμε τεχνολογία έχουμε πολλές διαφορετικές μορφές τεχνολογίας. Τώρα, αν μιλήσουμε για την εικονική επαυξημένη πραγματικότητα, να ξεκινήσω από το αντικείμενο με το οποίο εγώ σχετίζομαι περισσότερο. Ναι. Πέρα από τον πολιτισμό και τις τέχνες, μπορούμε να δούμε και εφαρμογές ακόμα και στην ιατρική. Δηλαδή, είναι πολύ σημαντικό. Η εκπαίδευση που κάνει ένας χειρουργός είναι ότι έχει μπροστά του ένα ομοίωμα ανθρώπινου σώματος και με τα εργαλεία του πάει και τέμνει. Και εντάξει, δεν γνωρίζω ακριβώς τη διαδικασία. Ας πούμε τώρα χονδρικά χρησιμοποιεί τα εργαλεία για να κάνει το χειρουργείο μια επέμβαση. Φυσικά αυτό έχει ένα κόστος. Ενώ μπορεί να χρησιμοποιηθεί εφαρμογή εικονικής πραγματικότητας για να μπορέσει να δει, για παράδειγμα, τα όργανα, το εσωτερικό ενός σώματος και να διδαχθεί πάνω σε αυτό. Φυσικά δεν είναι το ίδιο με την πραγματική ιατρική πράξη, όπου υπάρχει, για παράδειγμα, η αντίσταση του ιστού κάτω από τον ιστέρι, το οποίο δεν μπορούμε εύκολα να κάνουμε simulate, να προσομοιώσουμε με τα χειριστήρια της εικονικής πραγματικότητας, αλλά σίγουρα είναι ένα εργαλείο πολύ χρήσιμο. Επίσης χρησιμοποιείται πάρα πολύ στη βιομηχανία. Για παράδειγμα, νομίζω ακόμα και γνωστές τηλεπικοινωνιακές εταιρείες, ας μην αναφερθώ με ονόματα, χρησιμοποιούν εικονική πραγματικότητα για να δείξουν, ξέρετε, υπάρχουν αυτοί τεράστιοι κατανεμητές με τα άπειρα καλώδια που προσπαθούν να συνδέσουν οι τεχνικοί όταν κάτι συμβαίνει. Και επειδή το να πάει φυσικά ο τεχνικός και να κάνει επέμβαση σε πραγματικό δίκτυο μπορεί να προκαλέσει τρομερή καταστροφή, διακοπή επικοινωνιών, ακόμα και με οικονομικό κόστος, είναι πολύ σημαντικό η εκπαίδευση αυτή να μπορεί να γίνει σε ένα ελεγχόμενο περιβάλλον, και τι πιο ελεγχόμενο από τον ψηφιακό κόσμο.
Αν απάντησα εντάχει στην ερώτησή σας. Νομίζω ότι καλύψατε αρκετές φάνσεις και της καθημερινότητας αλλά και της επιστήμης. Στην ημέρα έρευνας υπάρχει κάποιο project ή ερευνητικό αποτέλεσμα το οποίο σας κάνει ιδιαίτερα υπερήφανους? Πολλά μπορούμε να πούμε. Από πού να αρχίσουμε και πού να τελειώνουμε. Και αν μπορούμε να τα πούμε και από πριν. Νομίζω ότι οι ερευνητές οι οποίοι ασχολούνται οι ίδιοι με τα αντικείμενα τους είναι φυσικά καθήλυνα αρμόδιοι και πολύ καταλληλότεροι από εμάς να τα πούν. Εμείς να μπορούμε, αγαπητέ συνάδελφοι, να δώσουμε ίσως έτσι μια πρόγευση. Ως μέλη της Οργανωτικής Επιτροπής, μια πρόγευση. Δικά σας κοντινά πράγματα. Ωραία. Να ξεκινήσω λέγοντας από το τμήμα πληροφορικής, έτσι που κατανοείται καλύτερα το αντικείμενο, να πω και του τμήματός μου φυσικά. Το τμήμα πληροφορικής ασχολείται πάρα πολύ, όπως ήδη προείπαμε, με τη βιοπληροφορική. Υπάρχει το εργαστήριο βιοπληροφορικής. Επίσης, ασχολούνται πάρα πολύ με την ασφάλεια δικτύων. Μην ξεχνάμε ότι σήμερα όλη η πληροφορία μεταδίδεται μέσα από δίκτυα. Είναι πολύ σημαντικό να μπορούμε να προστατεύσουμε την ιδιωτικότητά μας και την ασφάλεια των επικοινωνιών. Η ασφάλεια είναι σημαντική γιατί μην ξεχνάμε ότι φέρουμε συσκευές οι οποίες μπορούν να λειτουργήσουν ως κατάσκοποι, εν δυνάμει κατάσκοποι των όσων λέμε και κάνουμε καθημερινά. Άρα είναι πολύ σημαντικό να μαθαίνουμε για την ασφάλεια. Επίσης, τώρα να περάσω στο τμήμα τεχνών ήχου και εικόνας, θα δείξουμε έρευνα η οποία σχετίζεται με τις εφαρμογές εικονικής πραγματικότητας, με τη μεικτή πραγματικότητα και ό,τι αφορά τις τέχνες, τις καλλιτεχνικές εγκαταστάσεις, γιατί είναι και αυτό ένα αντικείμενο έρευνας. Η καλλιτεχνική πράξη δεν είναι ότι απλά συλλαμβάνω μια ιδέα και πάω να την υλοποιήσω. Το πώς θα αλληλεπιδράσει ο άνθρωπος με ένα καλλιτεχνικό έργο είναι αντικείμενο έρευνας. Άρα γίνεται και σε αυτά τα αντικείμενα έρευνα. Το τμήμα επιστήμης και τεχνολογίας τροφίμων επίσης κάνει πάρα πολύ σημαντική έρευνα. Βλέπω ότι φέρνουν πολύ καλές δημοσιεύσεις με πάρα πολλές αναφορές και αυτοί, όπως και οι συνάδελφοι από τα άλλα τμήματα. Εν τω μεταξύ, όσο σκέφτομαι, αγαπητέ Μανώλη, δεν ξέρω και εσύ αν έχεις να προσθέσεις. Έχουν όλα τα τμήματα του Ιωνίου να καταθέσουν? Νομίζω ότι είναι καθολική εκπροσώπηση. Είναι καθολική εκπροσώπηση. Άλλωστε ήταν και βασική, θα λέγαμε, ο βασικός άξονας της Οργανωτικής Επιτροπής, φυσικά και της Βρετανικής Αρχής, να υπάρξει εκπροσώπηση από όλα τα τμήματα, να είναι η δομή της ημερίδας να ξεκινάει από το τμήμα και να διαθλάται στη συνέχεια στα εργαστήρια, στα Ινστιτούτο κτλ. Αλλά στο βαθμό που μπορεί κανείς να είναι ισομερής και ισότιμος, γιατί πάντα υπάρχουν διαφοροποιήσεις, να υπάρξει ισότιμη και εκπροσώπηση όλων των τμήματων. Έτσι λοιπόν όλα τα τμήματα συμμετέχουν. Τα τμήματα που είναι εκτός της Κέρκυρας, στη Κεφαλονιά και στη Δάζακη, όπως το τμήμα περιβάλλοντος, το τμήμα ψηφιακών μέσων και επικοινωνίας και το τμήμα τεχνολογίας τροφίμων, αξιόλογα και πολύ δυναμικά τμήματα, θα έρθουν από εκεί συνάδελφοι. Παρά από το ότι ίσως είμαστε στην εξέλιξη του εξαμήνου με πολύ φόρτο από τους συναδέλφους, τα έξοδα καλύπτονται από το Πανεπιστήμιο στη μετακίνησή του και στην παραμονή των συναδέλφων, αλλά και των ερευνητών που θα τα πλαισιώνουν την παρουσίαση των πραγμάτων. Και παρά το γεγονός ότι αυτό οργανώθηκε πολύ σύντομα, τον κύριο Ταβερναράκη τον δήμησε το Πανεπιστήμιο μας λίγες μέρες πριν τα Χριστούγεννα. Σωστά. Και έγινε μια προσπάθεια, υπερπροσπάθεια, και εδώ θα πρέπει να ονοματίσουμε, αν μου επιτρέπετε, και τα μέλη της Οργανωτικής Επιτροπής. Βεβαίως, να τα αναφέρουμε. Που είναι ο κύριος Ανδρέας Γιαννακουλόπουλος, καθηγητής από το Τμήμα Τεχνών Ήχου και Εικόνας, που είναι η ψυχή, θα λέγαμε, του συντονισμού και της οργάνωσης αυτής. Επίσης, καθοριστικός ρόλος είναι και των άλλων συναδέλφων της Κατερίνας της Καμπάση, που είναι μέλος του Συμβουλίου Διοίκησης, του Γιώργου Παπαγιάννου, που είναι από το ίδιο Τμήμα Μουσιολογίας και Αρχαιονομίας και Βιβλιοθηκονομίας, του Σπύρου του Πολυκαλά από το Τμήμα Τεχνών, από το Μέσο Επικοινωνίας και Ψηφιακών Μέσων από το Κεφαλονιά, από το Αργοστόλι. Είναι επίσης ο Αριστίδης ο Βραχάτης από το Τμήμα Πληροφορικής και ξεχνάω κανένα, πρέπει να ξεχνάω κανένα μάλλον. Δεν μπορώ να θυμηθώ. Πρέπει να ξεχνάω κανένα, αλλά θα τον βρω που θα πάει. Ο Γιάννης Αμπροβαλάκης είναι μαζί μας. Ο Γιάννης Αμπροβαλάκης, ναι. Από το Τμήμα Μουσικών Σπουδών. Αυτοί, αν δεν κάνω λάθος, θα κοιτάξω όμως λίγο να μην αδικήσω κανένα. Αυτοί τώρα πλαισιώνονται από μια ομάδα τεχνικής υποστήριξης, αλλά και από μια ομάδα επικοινωνίας. Ξέρετε πολύ καλά, είστε άνθρωποι της επικοινωνίας, πως χωρίς τους ανθρώπους, δηλαδή χωρίς την Δήμητρα την Κόκαλη, χωρίς τη Μαρίτη Κοσμαρίκου, χωρίς την Ρουμπίνη την Οικονομίδου,
δεν θα κάναμε τίποτα. Δεν θα είμαστε καταρχάς εδώ σε αυτή. Πολύ σωστά. Να καθόμαστε απέναντί σας στα μικρόφωνα αυτά, τα φιλόξα μικρόφωνα της ΕΡΑ. Και φυσικά πολλή δουλειά κάνουν, πάρα πολύ δουλειά κάνουν και ο Μινάς ο Περγατής. Έτσι δεν είναι? Και σωστά, πολύ σωστά το φέρεις, και ο Νίκος ο Μουστάκας και ο Άρης ο Λαμπρογιώργος. Ο Άρης ο Λαμπρογιώργος, ο Σωτήρης ο Μουστάκας και ο Νίκος Μουστάκας και ο Θανάσης ο Επιτίδιος, αν δεν κάνω λάθος. Ναι, πολύ. Είναι άνθρωποι που είτε είναι μεταδιδάκτορες, έχουν κάνει δηλαδή τις σπουδές τους, είναι παιδιά του Πανεπιστημίου μας, συνεχίζουν στο Πανεπιστημίο μας και είναι οι άνθρωποι που μας ανακοφίζουν και εμάς και σηκώνουν το μεγαλύτερο βάρος όλου αυτού του σήματος. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί υπάρχει από τα πιο απλά πράγματα μια ιστοσελίδα. Υπάρχει κάπου που θα κάνει ο κάθε ενδιαφερόμενος την αίτησή του. Αυτοί θα την επεξεργαστούν, θα απευθυνθούν προσωπικά σε αυτόν. Θα ζητήσουν διευκρινήσεις και θα τρέξουν από τα πιο απλά πράγματα. Πώς θα στηθούν αυτά τα περίπτερα στον χώρο αυτό του ΟΑΚΕ, ποια θα είναι η θέση τους, τι εκτυπώσεις θα γίνουν και πώς όλο αυτό το πρόγραμμα θα συντονιστεί. Έχουμε τη χαρά να έχουμε ένα άνθρωπο ως πρόεδρο, το λέω ξανά, που προσφέρει τόσο στο Πανεπιστήμιο, ο Ανδρέας Γιαννακουλόπουλος, και μας συντονίζει με πολύ αγάπη και με πολύ κατανόηση για να μπορεί να βγει, επιδιώκουμε και θέλουμε να βγει το καλύτερο αποτέλεσμα. Ζητώ πρωτοβολικά συγγνώμη αν υπάρχουν ατέλειες, θα τα κάνουμε του χρόνου καλύτερα ή θα τα κάνουν οι συνάδελφοι καλύτερα. Οι ατέλειες υπάρχουν για να γίνονται καλύτερα. Για να γινόμαστε καλύτερα. Και να υπάρχουν θετικά βελτιώσεις. Θα υπάρξει δυνατότητα εξ αποστάσεως παρακολούθησης κάποιων εκδηλώσεων. Και το λέω σκεπτόμενο στα νησιά του Ιωνίου, τα υπόλοιπα που ενδεχομένως να θέλουν να έχουν μια. Έχουμε πάει σε ευρυδικές, κύριε Μαυρονά, και σας ευχαριστώ και για την ερώτηση. Έχουμε πάει σε ένα ευρυδικό πια τρόπο, χωρίς να. Είστε άνθρωποι της εκπαίδευσης, της παιδείας γενικότερα. Αυτή είναι η υπηρετή και εσείς και από αυτά τα μικρόφωνα. Είμαστε και μέσα στις τάξεις, αλλά συνδυάζουμε και τον ευρυδικό τρόπο. Που σημαίνει σε αυτή την περίπτωση πως έχουμε δυνατότητα να έχουμε Zoom για όσους από αυτούς που συμμετέχουν δεν μπορούν να έρθουν στην Κέρκυρα. Το περιορίζομαι. Η σκέψη της Οργανωτικής Επιτροπής είναι να έχουμε όσο να περισσότερο ζωντανές παρουσίες, γι' αυτό καλύπτει το Πανεπιστήμιο τα έξοδα. Αλλά έχουμε κάτι άλλο που για μένα είναι πολύ πολύ χρήσιμο. Θα έχει live streaming, θα έχει παράλληλα μετάδοση. Και φυσικά νομίζω θα έχουμε την πλατφόρμα στο YouTube, κάτι τέτοιο, για να μπορούμε να το παρακολουθήσουμε και μετά. Όσοι δεν μπορούσαν, όσοι το δούμε κάποια διακοπή και θέλουν να δούμε κομμάτια που δεν παρουσιάστηκαν. Οπότε νομίζω καλύφθηκε για αυτή την πλευρά. Θεωρείτε ότι η έρευνα στο Ιόνιο Πανεπιστήμιο διαφοροποιείται από τα άλλα ιδρύματα, είτε λόγω γεωγραφικής θέσης, είτε ως θεματολογίας, για τον οποιοδήποτε λόγο? Έχει κάτι το Ιόνιο που ξεχωρίζει? Νομίζω ότι κάθε πανεπιστήμιο, κάθε τμήμα, όπως και τελικά κάθε συνάδελφος και συναδέλφισσα, θέλει να διαφοροποιείται, όχι για την ανάγκη να ξεχωρίσουμε, αλλά επειδή εδώ έγκυται η ουσία της έρευνας, ότι πρέπει να ανακαλύψουμε ένα κενό και να έρθουμε να το καλύψουμε. Και ξέρετε, κενά υπάρχουν πολλά. Άρα λοιπόν δεν είναι δύσκολο να ξεχωρίσουμε και να διαφοροποιηθούμε. Και αυτό που αναφέρατε και λόγω γεωγραφικών συνθήκων, η αλήθεια είναι ότι δεν θα πω μόνο η Κέρκυρα το νησί, γιατί εμείς είμαστε στην Κέρκυρα, τα νησιά μας εφοδιάζουν με πάρα πολύ πρώτη ύλη, να το πω απλά, για έρευνα, η οποία δημιουργεί ένα ιδιαίτερο περιβάλλον. Για παράδειγμα, αν ξεκινήσουμε από τον πολιτισμό, υπάρχει ένας ιδιαίτερος πολιτισμός, ένα πολιτιστικό κεφάλαιο μοναδικό στην Ελλάδα και στον κόσμο. Άρα, εκ των πραγμάτων, όσες και όσοι ασχολούμαστε επειδή τα αντικείμενά μου αγγίζουν και τον πολιτισμό, όσοι ασχολούμαστε με αυτό, βρίσκουμε σημεία που μπορούμε να διαφοροποιηθούμε. Και τα άλλα τμήματα, φυσικά, δηλαδή το τμήμα επιστήμης και τεχνολογίας τροφίμων, εκ των πραγμάτων συνδυάζει και βάζει τα δεδομένα οι συνάδελφοι που είναι ο κύριος Κοψαχίλης, ο κύριος Κανδύλης από το Αργοστόλι, με πολύ σημαντικό έργο, βάζουν μέσα τις σύγχρονες μορφές της αγροτικής οικονομίας, είναι τεχνολογία τροφίμων και φυσικά του τόπου. Το τμήμα περιβάλλοντος, η Ζάκηδο, το Ινστιτούτο που έχουμε, που αν μου επιτρέπετε θα ήταν ίσως το επόμενο ίσως, δεν θέλω να προκαταλάβω, φυσικών καταστροφών που είχε ιδρύσει ο αείμνηστος συνάδελφος ο Μάρκος Αυλονίτης, που τον έχει διαδεχτεί σε αυτό το Ινστιτούτο τώρα ο Γιάννης Οκαρίδης.
είναι πολύ σημαντικό. Προχθές σταθήκαμε ένα ισχυρότατο σεισμό που έγινε κοντά μας. Και εμείς έχουμε τέτοιο Ινστιτούτο με έδρα την Κεφαλονιά, δεν κάνω λάθος. Και εδώ έχει στη Τρίκη και οι σεισμογράφοι κατέγραψαν. Δηλαδή το έχουν δημοσιεύσει το αποτέλεσμα. Φυσικά δεν πρέπει να ξεχνάμε το κομμάτι που λέγεται μουσική επτανησιακή. Και εδώ έχουμε εξαιρετικούς συναδέλφους, τον Κώστα τον Καρδάμη και πολλούς άλλους που ασχολούνται με την επτανησιακή παράδοση. Φυσικά το τμήμα τεχνικού ήχου αλλά και το τμήμα ιστορίας ασχολείται και με τις άλλες τέχνες, με τη ζωγραφική, επτανησιακή, ζωγραφική κλπ. Φοβάμαι πως θα δικήσω συναδέλφους αν έτσι που τα αναφέρω. Όσο και να αναλύουμε πάλι κάτι θα μείνει απ' έξω. Είστε καλεσμένοι στην ημέρα έρευνας πραγματικά να τα δείτε όλα. Ίσως είναι και μια. Θα είμαστε εκεί. Γιατί υπάρχουν και προγράμματα που συνδυάζουν και ξέρετε τις στενές σχέσεις που δημιουργούνται και με πολύ μεγάλα υποκείμενα πληθυσμιακά, με την Κίνα, με πανεπιστήμια της Κίνας, με τις σχέσεις του αρχαίου κόσμου και του αρχαίου κόσμου με την Κίνα, αλλά και του σύγχρονου. Στα σύγχρονα ήδη οι Κινέζοι φοιτητές επιτυχείς σκέπτονται με προγράμματα από το τμήμα ιστορίας. Είναι 2-3 χρόνια τώρα που γίνεται αυτό. Αλλά παράλληλα κάνουμε και νέα ανοίγματα με την Κίνα. Δηλαδή υπογράφηκε πριν λίγες μέρες ένα μνημόνιο συνεργασίας με κοινωνιολογικές ανθρωπιστικές καθαρά σπουδές. Υπάρχει ένα μεγάλο πεδίο. Και να πω να μην αναφέρω στους συναδέλφους θέματα πολύ ελκυστικά και πολύ επίκαιρα. Κάνουν οι συνάδελφοί μας χωρίς καλά, σαν μικροί μεγάλοι προφήτες, γεωπολιτική και τουρισμός. Ή ένα άλλο πρόγραμμα που κάνει συνάδελφος από το τμήμα τουρισμού επίσης, ψευδείς ειδήσεις και τουρισμός. Και πώς επηρεάζουν τα παιδιά. Είναι πρόγραμμα αυτό που υλοποιείται από συναδέλφους. Έχουμε δηλαδή, έχουν να προταθούν αρκετά δελεαστικά πράγματα πέρα από τα βαριά χαρτιά μας, τη βιοπληροφορική όπως θα έλεγα, στους επισκέπτες μας, και θα άξιζε τον κόπο να μπούμε αν θέλετε και σε επιμέρους στη συνέχεια, δηλαδή να μην σταματήσει αυτή η μερίδα στη 17 του Μάρτη, αλλά να μας δώσει μια ανατροφοδότηση και μια κουβέντα. Και εσείς στην ΕΡΑ και ειδικά η εκπομπή σας είστε πολύ φιλόξενοι, η διευθύντρια της ΕΡΑ είναι αρκετοί φιλόξενοι συνεργάτες, για να εκλαϊκεύσουμε και μέσα από τα μικρόφωνα ή μέσα από την οθόνη της ΕΡΑ την ημερίδα αυτή και στις επόμενες ημέρες και στο επόμενο διάστημα. Χωρίς να γίνουμε φυσικά κουραστικοί, αλλά και χωρίς να αδικήσουμε και κανένα από τους συναδέλφους που βάζουν το μεράκι τους, βάζουν την αγάπη τους για να προβάλλουν αυτό το πανεπιστήμιο και αυτόν τον τόπο. Δηλαδή βλέπετε μια μεταγνωστική εξέλιξη της ημερίδας. Έτσι, αυτή είναι η σκέψη των ανθρώπων που την συνέλαβαν και την βάζουν να τρέξει τώρα. Αλλά θέλω να μην σταματήσει. Να μην σταματήσει, να μην είναι ένα πυροτέχνημα, όχι να γίνει και του χρόνου, αλλά να συζητηθεί και μετά την ημερίδα. Αυτή είναι η προστιθέμενη αξία. Να το πούμε με όρους που μπορεί να καταλάβει οποιοδήποτε. Ακριβώς. Δηλαδή, προστιθέμενη αξία, πολύ σημαντικό. Να πω κάτι τώρα, επειδή είσαστε εσείς εδώ και έχετε και εμπειρία και γνώση. Ας πούμε, ένα παιδί τελειώνει τον πτυχίο του σε κάποια σχολή κάπου στην Ελλάδα και θέλει να γίνει ερευνητής. Εντάξει, γιατί θέλει να γίνει ερευνητής? Ενδεχομένως να μην του χρειάζεται, να μην θέλει να πάει σε κάποιες άλλες επαγγελματικές διεξόδους και του αρέσει αυτό, η έρευνα. Ποιο μέλλον βλέπουμε για αυτό το παιδί και για αυτόν τον άνθρωπο ή τα αγόρι του κοπέλα που θέλει να προχωρήσει έτσι? Τι δυσκολίες βλέπουμε να υπάρχουν? Σε ποιο επίπεδο θα είναι αυτές οι δυσκολίες? Ναι, και τι συμβουλή θα δίνατε? Πολυεπίπεδη ερώτηση. Ναι, γιατί μπορεί να το σκέφτεται κάποιος. Δεν μου αρέσει να πάω πληροφορική και να διδάξω στο σχολείο. Πληροφορική λέω τώρα. Θα μπορούσε να ήταν οποιαδήποτε επιστήμη. Δεν θέλω να γίνω μαθηματικός και να πάω στο σχολείο. Τι μπορώ να κάνω? Του λες λοιπόν να κάνεις έρευνα. Τι είναι αυτό? Να ξεκινήσουμε λέγοντας... Και κάπως έτσι έρχεται αυτό. Ναι, κάπως έρχεται η ερώτηση. Λέγοντας ότι όλες και όλοι γεννιόμαστε ερευνητές. Δηλαδή, παρατηρήστε τα μικρά παιδάκια.
ότι αρχίζουν και πειραματίζονται με τον κόσμο, με τα φυσικά φαινόμενα, π.χ. με τη βαρύτητα, το παιχνίδι που ρίχνουν ένα αντικείμενο από το τραπέζι 1000 φορές για να αρχίσουν να μαθαίνουν. Τελικά όλοι είμαστε με κάποιον τρόπο ερευνητές. Αυτό το οποίο βέβαια μας διαφοροποιεί τελικά από την απλή έμφυτη περιέργεια και αυτό που καταλήγουμε στον ακαδημαϊκό κόσμο να λέμε ερευνητής και έρευνα, είναι ότι υπάρχει μια συστηματική διαδικασία. Υπάρχουν τα πρωτόκολλα της έρευνας και φυσικά υπάρχει το υπόβαθρο της γνώσης το οποίο έχουμε κατακτήσει μέσα από τις βασικές σπουδές, έτσι ώστε να μπορέσουμε να γίνουμε ερευνήτρες και ερευνητές. Τώρα στο ερώτημα, αν συγκράτησα καλά, επειδή είπα ότι είναι πολυεπίπεδη ερώτηση σας, γιατί κάποια να θελήσει να γίνει ερευνητής. Εάν θελήσει να γίνει, αν το σκέφτεται, ποια εμπόδια θα συναντήσει? Ποια εμπόδια? Η χρηματοδότηση ίσως. Η αναζήτηση χρηματοδότησης ίσως. Τότε θα πρέπει να τρέξει πολύ στην Ελλάδα. Με συγχωρείς, Βασίλη, σου δίνω χρόνο. Όχι, όχι. Εγώ βέβαια θα ανέτρεπα. Θα συμπληρώσω μετά, γιατί δεν θέλω να αποθαρρύνουμε, αλλά ολοκλήρωσέ το. Είναι πιο νέος. Είναι πιο νέος και έχει πιο μεγάλη ορμή, αλλά προσπαθώ να τοποθετήσω τα πράγματα. Που λέτε εσείς τώρα, ας πούμε. Ναι, νομίζω. Τα προβλήματα στην Ελλάδα είναι πως οι Έλληνες ερευνητές θα πρέπει να κοπιάσουν πιο πολύ ίσως από άλλους συναδέλφους τους στο εξωτερικό για να βρουν τις χρηματοδοτήσεις. Έχουν γίνει σημαντικά βήματα τα τελευταία χρόνια στην Ελλάδα, τελευταία δεκαετίες. Βέβαια, μην αναφερθούμε και σε λίγο πιο παλιά, αλλά έχουν γίνει βήματα σημαντικά. Εξακολουθεί να υπάρχει μια μεγάλη ανάγκη για περισσότερη χρηματοδότηση της έρευνας στην Ελλάδα. Για να κάνουμε για να φεύγουν όσο δυνατόν λιγότερο οι νέοι επιστήμονες στο εξωτερικό για να αναζητήσουν αυτό που δεν τους το προσφέρει η Ελλάδα στο κομμάτι της έρευνας. Αυτό είναι πολύ σημαντικό που λέτε, ναι. Τώρα, αν θέλετε την άποψή μου, θα πήγαινα εγώ την ερώτηση λίγο ανάποδα. Ελάτε να δείτε και μετά να ερευνήσετε. Δηλαδή, πώς μπορεί να δει ένας νέος, ας πούμε, νέα 24 ετών, περίπου εκεί, 20 και πιο μικρός, όταν μπαίνει στο... Εγώ ακολούθησα, αν μπορούμε να πούμε, ένα προσωπικό βίωμα αντίστροφη φορεία. Δηλαδή, ήθελα να γίνω εκπαιδευτή δάσκαλος και μετά μπήκα στο ερευνητικό κομμάτι. Το πανεπιστήμιο το δικό μας, όπως και τα άλλα περιφερειακά πανεπιστήμια, έχουν ένα ισχυρό χαρτί. Τον καθηγητή σου τον βλέπεις κάθε μέρα δίπλα σου. Τον βλέπεις στην καφετέρια. Πολλοί αυτούς μπορεί να τον σερβίρεις όλα σε ένα καφέ. Τον βλέπεις στους δρόμους της Ζεις μαζί στα καντούνια. Σωστό είναι αυτό. Υπάρχει αυτή η αμεσότητα που δεν βρίσκει σε μεγαλύτερα. Και τον πολύ και μπορεί να τον πλησιάσεις και είναι και πολύ κοντά να σου δείξει ο καθηγητής σου το τι κάνει στην έρευνα. Οπότε θα δημιουργηθεί το κατάλληλο κίνητρο στο φοιτητή που θα έρθει να σπουδάσει εδώ, που ίσως δεν θα το βρει σε ένα μεγάλο κεντρικό πανεπιστήμιο. Και έτσι θα αναζητήσει μετά μαζί με τον καθηγητή του σε ένα πολύ πιο προσωπικό πλαίσιο να καλύψει αυτό το κενό των χρηματοδοτήσεων, ψάχνοντας σε πολλές κατευθύνσεις. Έχοντας την υποστήριξη όμως. Στην υποστήριξη. Δεν είναι μόνο στη μόνη. Ναι. Αλλά υπάρχουν, γιατί πιστεύω πως αναζητώντας το καινοτόμο, το διαφορετικό, θα βρει ίσως τελικά λύση. Δεν πρέπει να απογοητευτεί. Δεν πρέπει να τα βάλει εύκολα κάτω. Να μην το βάλει κάτω. Πρέπει να επιμείνει. Και οι καθηγητές του ίσως του δώσουν την κατάλληλη στήριξη για να κάνει το επόμενο βήμα. Βασίλη, αν έχεις να προσθέσεις, γιατί πολύ σωστά έκλεισες ξεκίνησες με το αρνητικό, αν να το χαρακτηρίσω έτσι, της υπόθεσης. Όντως υπάρχουν αυτές οι δυσκολίες. Είμαστε εδώ, υπηρετούμε παρόλα αυτά το Πανεπιστήμιο και ο στόχος μας είναι αυτός, η αποστολή μας είναι αυτή, να παρακάμπτουμε τις δυσκολίες και αυτή είναι και η ουσία της έρευνας. Ότι κάθε φορά έχουμε μια πρόκληση την οποία πρέπει να ξεπεράσουμε. Ας το δούμε λοιπόν ως άλλη μια πρόκληση την οποία με καλή διάθεση και σκληρή εργασία, αλήθεια είναι κοπιώδης η εργασία, μπορούμε να το ξεπεράσουμε. Και εκεί ξεπερνιέται επίσης, αν μου επιτρέπει Βασίλη, αυτό που είπες και προηγουμένως, και αγαπητοί φίλοι, μέσα και από την διεπιστημονικότητα. Ο στόχος μας πρέπει να είναι, γιατί όντως πλάθεται η επιστήμη. Ναι, και να μιλήσουμε και μεταξύ μας πιο πολύ. Να μιλήσουμε και τα τμήματα και οι επιστήμονες του ίδιου πανεπιστήμιου, γιατί ξέρετε είμαστε πολύ απορροφημένοι. Υπάρχει διοικητικό έργο, υπάρχει διδακτικό ακαδημαϊκό έργο, υπάρχει και ερευνητικό.
πρέπει ίσως και η μέρα έρευνας δεν αφορά μόνο τους τρίτους, αλλά αφορά και εμάς ως πανεπιστημιακή ακαδημαϊκή κοινότητα. Για να γνωρίσουμε τελικά ο ένας τον άλλο περισσότερο. Γιατί φεύγοντας από το αμφιθέατρο, το μικρό ή μεγάλο αμφιθέατρο, στο παλιά κτίριο του ψυχιατρίου ή στην Ιωάννη Θεοτόκη 72 ή στο νέο κτίριο της παλιάς τραπέζης της Ελλάδος, στο Φρούριο, και πηγαίνοντας βιαστικά από αίθουσα σε αίθουσα, δεν υπάρχει ανατροφοδότηση. Μιλάμε λίγο βιαστικά με τον συνάδελφό μας ή με τον συνάδελφο στο άλλο τμήμα. Ναι. Οπότε το να μιλήσουν και οι επιστήμες και να συνδυαστούν οι επιστήμες μεταξύ μας που γίνεται, αν το αυξήσουμε ακόμα πιο πολύ, θα λύσουμε και προβλήματα στη χρηματοδότηση. Γιατί και η χρηματοδότηση, το να σε χρηματοδοτήσει κάποιες φορές πρέπει να πεις κάτι καινοτόμο. Κάτι που να συνδυάζει ίσως ή δυνατόν πολλά αντικείμενα. Ναι. Πώς βλέπετε την έρευνα τα επόμενα 5-10 χρόνια, να βάλουμε ένα μικρό χρονικό διάστημα? Ένα αιώνα ερευνητικό είπε τώρα, έτσι. 5-10 χρόνια. Είναι πολύ μεγάλο διάστημα. Θεωρείτε δηλαδή ότι είναι μεγάλο χρονικό διάστημα τα 5-10 χρόνια που ρώτησα? Είναι μεγάλο και ανάλογα τους τομείς τους οποίους σκεφτόμαστε, και μην ξεχνάμε ότι υπάρχει ένας πολύ μεγάλος επιταχυντής εξελίξεων που λέγεται τεχνητή νοημοσύνη. Ακριβώς. Δηλαδή έχουμε δει τα τελευταία χρόνια αλλαγές οι οποίες δεν είχαμε φανταστεί. Το ότι έχουμε πλέον έναν τρόπο οι μηχανοί, οι υπολογιστές να κατανοούν κείμενο και να συνθέτουν κείμενο, το οποίο εν τέλει βγάζει νόημα, δηλαδή φαίνεται ότι υπάρχει λογική. Και ό,τι ισχύει και για το κείμενο συμβαίνει και για το κώδικα, το προγραμματιστικό, δηλαδή μπορεί η τεχνητή νοημοσύνη να προγραμματίζει ξανά τον εαυτό της αρκετά αποτελεσματικά, μπορούμε να πούμε. Αυτό από μόνο του βλέπουμε ότι φέρνει πάρα πολλές αλλαγές. Και φυσικά τα μοντέλα τεχνητής νοημοσύνης δεν είναι μόνο καλά στο να κατανοούν τελικά τι προσπαθούμε να γράψουμε και να μας φτιάχνουν προτάσεις για posts ή στο Facebook και να διορθώνουν τις φωτογραφίες μας. Είναι καλά στο να διαβάζουν, είπε στην αρχή και όλα στη συζήτηση μας ο κ. Δρακάκης, για τα αρχεία, τα ιατρικά αρχεία. Μιλάμε για πολύ μεγάλα σύνολα δεδομένων που τα ανθρώπινα μάτια και ο ανθρώπινος εγκέφαλος δεν μπορούν να καταχωρήσουν όλη την πληροφορία. Όμως οι υπολογιστές μας έχουν καλύτερες δυνατότητες επεξεργασίας, άρα μπορούν να βγάλουν συμπεράσματα, μπορούν να δουν πράγματα που το ανθρώπινο μάτι δεν μπορεί εύκολα να διακρίνει και να ξεχωρίσει. Είναι εντυπωσιακό αυτό. Για το τι μπορεί να διακρίνει το ανθρώπινο μάτι και τι μπορεί να διακρίνει αντίστοιχα ένας υψηλό επίπεδο αναλυτής εικόνας. Και όπως και να δοκιμάζει νέες λύσεις, για παράδειγμα νέα φάρμακα. Είναι εντυπωσιακό. Η τεχνητή νοημοσύνη μπορεί να δοκιμάζει νέες πρωτεΐνες, νέες συνθέσεις για εμβόλια. Πράγματα τα οποία θεωρούσαμε αδιανόητα πριν από λίγα χρόνια και πρέπει ομάδες να δουλεύουν νυχθημερών για χρόνια. Μπορούν τώρα να προτείνονται ως λύσεις από ένα τέτοιο σύστημα και να δοκιμάζονται την επόμενη μέρα. Οπότε οι εξελίξεις μπορεί να είναι και πιο ραγδαίες. Δηλαδή σε 2 χρόνια να δούμε πράγματα που δεν μπορούμε να φανταστούμε σήμερα. Δεν μπορούμε να φανταστούμε. Γι' αυτό είπατε ότι τα 10 χρόνια είναι αιώνας. Είμαστε και συντηρητικοί νομίζω σε αυτά που λέμε. Δεν μπορούμε να κάνουμε μεγάλες εικασίες για το τι θα δούμε τελικά. Εικασίες όχι, αλλά πώς το βλέπετε από την δική σας εμπειρία μέσα στο πανεπιστήμιο? Το θετικό είναι πως υπάρχουν συνάδελφοι, υπάρχουν εργαστήρια, υπάρχουν Ινστιτούτα στο πανεπιστήμιο μας, τα προαναφέραμε ίσως, που τρέχουν με αρκετά αγοργούς ρυθμούς και άλλα πίσεις ακολουθούν από πίσω για να πιάσουν αυτά τα ακόμα και εντός εισαγωγικών παραδοσιακά τμήματα, όπως το μεταφραστικό. Υπάρχουν συνάδελφοι που έχουν βάλει πολύ την τεχνητή νοημοσύνη μέσα. Ναι. Που εμείς τώρα τα τμήματα τα πιο παραδοσιακά του Ιωνίου μπορεί να αισθανόμαστε και λίγο την πίεση της τεχνητής νοημοσύνης, αλλά υπάρχουν συνάδελφοι ειλικρινά που προβληματίζονται έντονα. Βάζουν τον Κάφκα να συνομιλήσει με την τεχνητή νοημοσύνη. Προσπαθούν να αναζητούν μεταφραστικά και σημασιολογικά εργαλεία για να αποδικοποιήσουν και να χρησιμοποιήσουν δημιουργικά την τεχνητή νοημοσύνη. Και τελικά ο άνθρωπος εμπλουτίζει στην τελική ανάλυση την τεχνητή νοημοσύνη. Αν αξιοποιήσω εγώ τα αρχεία τα ιστορικά, κύριε Μαυρονά, εγώ θα δώσω τροφή για να πάει παρακάτω ο συνάδελφος και να εμπλουτίσει τα μοντέλα και τα λογισμικά, τους αλγορίθμους κτλ. Αλλά και εδώ είναι η βάση σε όλες τις όχι μόνο στο πανεπιστήμιο, σε όλα τα πανεπιστήμια, και είναι, αν θέλετε, και μια βάση για εμάς τους Έλληνες όλους να επικοινωνήσουμε και μεταξύ μας. Να τα βάλουμε κάτω. Είναι μια προσπάθεια επανακαθορισμού των δεδομένων, τα οποία τα ξέρουμε λίγο αρκετά στανταρισμένα από χρόνια. Ναι, και τώρα είναι επανακαθορισμός και τον βοηθάει πάρα πολύ αυτό που είπατε πριν από λίγο, η διεπιστημονικότητα
και το να είναι κανείς ανοιχτός στις νέες να μην το ιδέες και να τις συνδιαλέγεται με τους συνεργάτες του και με τους φοιτητές, με τους συναδέλφους τους. Δηλαδή αυτό είναι μια καινούρια ανάπλαση, η οποία η μόνη που κατά τη γνώμη μου μπορεί να αντιταχθεί σε μια άκρητη εφαρμογή των νέων τεχνολογιών. Πολύ σωστά το είπατε, έτσι. Ωραία, και να πάμε λοιπόν στην ημέρα έρευνας, να συνοψίσουμε, να μας δώσετε λίγες πληροφορίες για τους ακροατές μας, να μας πείτε και, αν, όπως είπατε και πριν, αν θέλετε και λίγα από αυτά που θα παρουσιάσετε. Ωραία, ναι, να πούμε λοιπόν εντάχει για να μην χαθούν οι σημαντικές πληροφορίες. Τρίτη 17 Μαρτίου από τις 11 η ώρα ανοίγουν οι πύλες της έκθεσης, και δεν είναι μόνο έκθεση βέβαια. Ξεκινάμε 11.30 ώρα με παρουσιάσεις των νέων ερευνητών μέχρι τις 2.30. Μετά 3 με 6.30 έχουμε τις παρουσιάσεις των φορέων, των τμήματων, των ερευνητικών εργαστηρίων, των εταιρεών τεχνοβλαστών που προαναφέραμε. Και 7 με 8 είναι η κεντρική εκδήλωση με χαιρετισμούς. Με τη βράβευση της καλύτερης έρευνας νέου ερευνητή με ένα βραβείο προς τιμήν του προσφάτως του συναδέλφου μας, του Μάρκου του Αυλονίτη. Μια πολύ σημαντική κίνηση. Δεν είναι το βραβείο, Βασίλη, το ποσό που δίνουμε. Όχι το ποσό. Είναι πώς το Πανεπιστήμιο τιμά τους ανθρώπους του. Ναι. Και ειδικά αν φεύγουν έτσι ξαφνικά άνθρωποι που πρόσφεραν, ήταν κοντά στους νέους ανθρώπους, κοντά στους φοιτητές, κοντά στον τόπο. Και μας άφησαν τελικά χρόνους ξαφνικά. Και έχει αφήσει πολύ μεγάλο έργο ο Μάρκος Αυλονίτης, το οποίο έχει φανεί και ο εξοπλισμός που δουλεύει και βλέπουμε, αλλά το σημαντικό είναι το ανθρώπινο δυναμικό. Να μεταφέρουμε εντάχει ότι είδαμε τους φοιτητές του να μεταφέρουν όλοι πολύ θερμά λόγια με μεγάλη συγκίνηση όταν μάθαμε την απώλεια. Λοιπόν, συνεχίζω ότι μετά τη βράβευση έχουμε τον κεντρικό ομιλητή, τον καθηγητή Νεκτάριο Ταβερναράκη, καθηγητής μοριακής βιολογίας του Πανεπιστημίου Κρήτης και επίτιμος διδάκτορας, τα ξαναλέω, του Τμήματος Πληροφορικής του Ιωνίου Πανεπιστήμιου. Μια πάρα πολύ ενδιαφέρουσα ομιλία σε αυτά τα φλέγοντα ζητήματα. Και είναι εξέχον μέλος της επιστημονικής κοινότητας ο κ. Ταβερναράκης. Είναι πολύ σημαντική η παρουσία του στην ημέρα έρευνας. Μας τιμά ιδιαιτέρως η αποδοχή από μέρους της πρόσκλησής μας. Ναι. Και θα γίνει, δεν είπαμε πού θα γίνει. Αχ, ξεχάσαμε το πιο σημαντικό. Στο Νέο Λιμάνι, στον χώρο του Όλκε, στον χώρο υποδοχής της Κουραζιέρας, αν δεν κάνω λάθος. Είναι μια κλειστή τέντα. Ακριβώς, ένας πολύ ωραίος μεγάλος χώρος που θα μας χωρέσει όλες και όλους. Η εκδήλωση, ξαναλέμε, είναι ανοιχτή στο κοινό, δεν απευθύνεται μόνο σε ερευνητές, ερευνήτριες. Μπορούν να έρθουν μαθητές, φοιτητές, οικογένειες, σχολεία. Θα έχουμε και επισκέψεις σχολείων. Έχετε κανονίσει σχολεία? Είμαστε σε επαφή ήδη ως Οργανωτική Επιτροπή με τον Περιφερειακό Διευθυντή Εκπαίδευση, τον κ. Αγγελόπουλο. Συνεργάζεται πολύ στενά με το Πανεπιστήμιο και σε άλλες εκδηλώσεις και εδώ, και θα υπάρξει σχετική κινητοποίηση με την καλή έννοια των μαθητών. Εγώ το εύχομαι να γεμίσει μαθητό κόσμο. Αυτό είναι αυτό που γεμίσει μαθητό κόσμο. Πριν, Παναγιώτη, πόσο σημαντικό είναι για έναν άνθρωπο 17-18 χρονών, Δευτέρα Τρίτη Λυκείου, να έρθει σε επαφή με την έρευνα. Νοηματοδοτεί μια προσπάθεια του παιδιού και της οικογένειας. Αυτή είναι κάτι οραματικό. Νοηματοδοτεί. Λέει, εγώ δουλεύω, διαβάζω και ο σκοπός μου δεν είναι κάτι άειλο, και είναι αυτός. Είναι να παράγουν γνώση, είναι αυτό, και αυτό το νόημα είναι που μας θέλουμε να συνδέσει την εκπαίδευση του Λυκείου, του εφήβου, με την εκπαίδευση που γίνεται στους ενήλικες. Είναι μεγάλο ζήτημα. Πολύ ωραία το θέσατε, πολύ σωστά. Ναι. Και θέλω να πω πως είναι μια έξοδος του Πανεπιστημίου ξανά στην κοινωνία. Αν θέλετε και στην παραγωγή, όπως είπε ο Βασίλης πολύ σωστά, και ένα κάλεσμα να έρθετε να δείτε το Πανεπιστήμιό σας τι κάνει. Ναι. Δεν είμαστε κλειστές αίθουσες, δεν είμαστε αμφιθέατρα. Για να μπορούμε να σας περιμένουμε. Εμείς θα έρθουμε. Ξεφυλίζω το σημείο σου, θα πρέπει να αναφέρω, δεν ανέφερα και στην ομάδα
της τεχνικής υποστήριξης ένα βασικό συνεργάτη που ασχολείται με τα δίκτυα που λέμε για δίκτυα, την Ελένη την Καβαδία. Έλα την Καβαδία, οπότε μην μου βάλει καμία. Αν μας τραβήξει την πρίζα δεν θα έχουμε δίκτυα και live streaming. Εντάξει, είπατε πάρα πολλά ονόματα που σημαίνει ότι είναι μια πάρα πολύ μεγάλη ομάδα πίσω από αυτή την. Μα πρόκειται για ένα πολύ μεγάλο γεγονός. Δεν μπορεί να γίνει από έναν άνθρωπο ούτε από δύο. Είναι μεγάλο γεγονός από μόνο του. Και φυσικά και οι ομάδες που δουλεύουν και δεν ονοματίσαμε τώρα, τα εργαστήρια, κάθε εργαστήριο από πίσω μπορεί να έχει 10, 15, 20 ερευνήτριες και ερευνητές. Όλο το τμήμα, πολλοί κόσμος όπως καταλαβαίνετε. Έχουμε εργαστήρια σημαντικά και από το τμήμα τεχνολογικό του κ. Δελγιάννη, του κ. Βραχάτη, όπως είπε. Και πάλι κάποιον θα ξεχάσουμε. Και πάλι. Και θα μας κάνουν παράπονα μετά οι συνάδελφοι. Να συγχωρέσουν οι συνάδελφοι, γιατί ακούνε πολύ ιερά εδώ στην Κέρκυρα και θα μας περιμένουν μετά στο Καντούνι για να μας περιποιεί στη γωνία. Όπως και να έχει, εμείς να ευχηθούμε να είναι η αρχή για τέτοιες ημερίδες, διημερίδες, όπως είπατε και εσείς πριν, ανοιχτές στην κοινωνία, ανοιχτές στον κόσμο. Το πανεπιστήμιο πρέπει να είναι ανοιχτό σε όλους, να μαθαίνουμε, να μαθαίνει από εμάς, να μαθαίνουμε από εκείνον, να υπάρχει αυτή η διάδραση δηλαδή. Οπότε πιστεύω ότι είναι μια καινούρια καλή αρχή την επόμενη εβδομάδα. Είναι ένα ακόμα λιθαράκι, γιατί ήδη γίνονται πάρα πολλά πράγματα, απλά ίσως δεν έχουν αυτή τη μαζικότητα. Άρα τώρα είναι μια καλή ευκαιρία να επικοινωνήσουμε μαζικά όλα αυτά τα αποτελέσματα. Ναι. Και μετά ο καθένας ανάλογα με το ενδιαφέρον του να επικεντρωθεί σε αυτό που του κέντρισε περισσότερο το ενδιαφέρον ή του ταιριάζει περισσότερο. Σε 5-10 χρόνια μπορεί αυτό που λέμε τώρα εργασία να είναι η γνώση και μόνο. Δηλαδή, πολύ πιθανόν. Θα αλλάξουν σίγουρα οι εργασιακές συνθήκες αλλάξουν πολύ όλα πολύ γρήγορα. Ναι. Και θα ευνηδιαστούν πολύ. Αυτό είναι σίγουρο. Λοιπόν, κύριε Δρακάκη, κύριε Κομιανέ, να σας ευχαριστήσουμε πολύ που ήσασταν σήμερα εδώ. Ραντεβού λοιπόν στην ημέρα έρευνας για να δούμε και από κοντά. Στην Όρκε να έρθετε. Από τις 11.30 το πρωί είπαμε μέχρι τις 8 το βράδυ. Μέχρι τις 8 ακριβώς. Ωραία. Και μετά να ξανάρθουμε εμείς να μιλήσουμε ή οι συνάδελφοι να μιλήσουν για το μετά της ημερίδας. Και αυτό θα έχει ενδιαφέρον. Μετά ημερίδα. Και αυτό θα έχει πολύ ενδιαφέρον. Όλα τελικά είναι μετά. Μετά δεδομένα, μετά γνώση. Μετά πτυχιακά. Μετά διδακτορικά. Σωστό, αλλά ένας απολογισμός θα έχει και αυτός ένα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εμείς ευχαριστούμε μεγάλη μας χαρά και τιμή. Ευχαριστούμε. Έλενα Παναγιώτη, σας ευχαριστούμε πολύ για την πρόσκληση, για τη φιλοξενία και ευχαριστούμε φυσικά την ΕΡΑ που είναι κοντά μας, που είναι κοντά στο Πανεπιστήμιο σε κάθε ευκαιρία. Να είστε καλά όλοι σας. Γεια σας, καλή συνέχεια. Και εμείς με τη σειρά μας ανανεώνουμε το ραντεβού μας για την επόμενη εβδομάδα από τον Παναγιώτη Μαυρονά και την Ελένη Παπαϊάννου που ήταν στο μικρόφωνο και τον Γιώργο Χαρτζάβαλο που ρύθμισε τον ήχο. Καλή συνέχεια σε όλους σας. Γεια σας.